σκηνές Far West στον Ασπρόπυργο. Ακούστε κανένα κάτι πυροβολισμή λίγο πιο κάτω. Μετά ήρθαν 4 μηχανές νομίζω και ένα περιπολικό. 2 κακοποιοί οι οποίοι είχαν κλέψει τον χαλκό που βλέπετε από υποσταθμούς ΔΕΗ δεν σταματούν σε μπλόκο αστυνομικών στην περιοχή Ρουπά και Ασπροπύργου. Ακολουθεί κινηματογραφική καταδίωξη. Ακούω μπαμ μπαμ μπαμ, λέω στη γέφυρα είναι αυτό. Οι δράστες με το κλεμμένο γιοταχή περικυκλώθηκαν αστραπιαία όπως βλέπετε από περιπολικά και μοτοσυκλετιστές της ομάδας Δίας. Πάτησαν γκάζι, αρχικά χτυπούν μία μοτοσυκλέτα. Αναπτύσσουν ταχύτητα, προσπαθούν να διαφύγουν. Κάνοντας αναστροφή εμβολίζουν και περιπολικό. Οι αστυνομικοί τους ακολουθούν, καταφέρνουν να τους εγκλωβίσουν και να τους συλλάβουν λίγα χιλιόμετρα πιο μακριά. Χωρίς να γίνει ανταλλαγή πυροβολισμών σύμφωνα με τις αρχές. Οι δράστες επέβαιναν σε αυτό το αυτοκίνητο με τα φημέ τζάμια. Οι αστυνομικοί το είδαν να έρχεται κατά πάνω τους 2 φορές. Και εδώ μπορείτε να δείτε μερικά από τα σημάδια της πρόσκρουσης. Μετά τους ξέφυγε, δεν ξέρω, και έτρεξε προς τα πάνω, μάλλον και το πιάσανε εκεί πάνω. Οι σπήρες των ληστών και των διαρρηκτών λιμένονται, όπως μας λένε οι κάτοικοι, την περιοχή του Ασπροπύργου. 2 φορές θύμα τους η οικογένεια του Πέτρου Σουρλατζή. Πρώτα ξυλοκόπησαν τη γυναίκα του. Τη μελανιάσανε, όχι ό,τι τη είπε. Σου λέει ακριβή κάτι, ρε παιδί. Λοιπόν, ακριβώς. Λέει τα λεφτά. Ποια λεφτά, ρε παιδιά, λέει. Και την πετάξανε κάτω. Και μετά με ένα φορτηγάκι προσπάθησαν να ρίξουν την καραζόπορτα. Με τον Μπντάγκα Ντούγκα 2-3 φορές το χτυπάνε, ξεσηκώνεται η γυναίκα, αρχίζει ουρλιάζει. Σε αυτή την αεροκατοικημένη περιοχή οι κάτοικοι ζουν με το φόβο. Δεν περνά μία μέρα, μας λένε, που να μην υπάρχει έστω μία εισβολή σε κατοικία ή αποθήκη. Φοβόμαστε εδώ, είπα να πουλάμε και να φύγουμε. Έχουμε καταδείξει να φτιάχνουμε το σπίτι μας, ορίστε, φρούρι. Ορίστε, αυλή είναι αυτή. Οι έλεγχοι και επιχειρήσεις αστυνομίας σε περιοχές όπου η παραβατικότητα χτυπά κόκκινο αναμένεται σύμφωνα με το σχεδιασμό των αρχών να ενταθούν.